Καλησπέρα. Στο βίντεο το οποίο θα παρακολουθήσετε σήμερα θα κάνουμε μια εισαγωγή στο πρόγραμμα Microsoft Office Word 2007 και το βίντεο δημιουργήθηκε στο πλαίσιο του πληροφορικού γραμματισμού για το Σχολείο Δεύτερης Ευκαιρίας Αγρινίου. Στο βίντεο το οποίο θα παρακολουθήσουμε σήμερα θα κάνουμε μια πρώτη εισαγωγή στο πρόγραμμα, μια πρώτη εισαγωγή στο Microsoft Office Word και συγκεκριμένα στην έκδοση 2007 και στη συνέχεια θα προχωρήσουμε σε μια γνωριμία με το καινούριο χαρακτηριστικό του προγράμματος που μας φέρνει η έκδοση 2007, το οποίο είναι η λεγόμενη κορδέλα. Στα αγγλικά ονομάζεται Ribbon. Θα ακολουθήσει δεύτερο βίντεο, στο οποίο θα προσπαθήσουμε να βοηθήσουμε τους χρήστες έτσι ώστε να μπορούν να βρίσκουν εύκολα τις εντολές τις οποίες χρησιμοποιούν στην καθημερινότητά τους για να δημιουργούν τα έγγραφα τα οποία θέλουν να αποθηκεύσουν. Ας κάνουμε λοιπόν μια εισαγωγή στο πρόγραμμα. Στην ουσία το Word 2007 είναι η καινούργια έκδοση του Microsoft Office Word και έρχεται να αντικαταστήσει την προηγούμενη, η οποία ήταν η έκδοση 2003. Αυτό που θα δείτε κι εσείς είναι ότι στη νέα αυτή έκδοση το πρόγραμμα περιέχει πολλές ουσιαστικές διαφορές όσον αφορά το σχεδιασμό του, όσον αφορά αυτό που βλέπει ο χρήστης δηλαδή στην οθόνη. Και στο σημερινό βίντεο με αυτές τις διαφορές θα ασχοληθούμε κυρίως. Το πρόγραμμα αυτό που θα δείτε μάλλον μπορεί να σας φαίνεται λίγο άγνωστο στην αρχή, αλλά όταν αρχίζετε και το δουλεύετε, όταν αρχίζετε και το λειτουργείτε, θα δείτε ότι είναι πάρα πολύ εύκολο και θα το συνηθίσετε. Οι στόχοι τώρα του σημερινού και του επόμενου βίντεο είναι πρώτον να διευκολυνθεί ο χρήστης, να μάθει ο χρήστης να εργάζεται χρησιμοποιώντας την κορδέλα, το οποίο είναι το νέο χαρακτηριστικό του προγράμματος, και δεύτερον, να βοηθηθεί ο χρήστης έτσι ώστε να βρίσκει εύκολα και τις συνηθισμένες εντολές τις οποίες χρησιμοποιεί για να διαμορφώνει, για να μορφοποιεί το κείμενο το οποίο φτιάχνει κάθε φορά. Ας κάνουμε λοιπόν μια γνωριμία με τη λεγόμενη κορδέλα για να καταλάβετε κι εσείς τι ακριβώς είναι η κορδέλα και πώς ακριβώς μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε. Η κορδέλα λοιπόν στο Word στην ουσία είναι το χαρακτηριστικό το οποίο έρχεται για να ενσωματώσει όλες τις αλλαγές τις οποίες έχουν γίνει στο πρόγραμμα. Είναι το τμήμα του προγράμματος το οποίο βρίσκεται στο επάνω κομμάτι της εφαρμογής και είναι αυτό το οποίο στη συγκεκριμένη εικόνα εμφανίζεται χρησιμοποιώντας το κόκκινο περίγραμμα, και στην ουσία αυτό που κάνει είναι να φέρνει μπροστά στο χρήστη τις περισσότερο δημοφιλείς εντολές τις οποίες χρησιμοποιεί για τη μορφοποίηση του κειμένου. Γιατί αυτή η αλλαγή, όπως θα δείτε παρακάτω, είναι στην ουσία για να διευκολύνει το χρήστη. Ας δούμε λοιπόν ένα βιντεάκι στο οποίο φαίνεται πώς μπορεί να χρησιμοποιηθεί η κορδέλα εφόσον έχουμε γράψει ένα κείμενο και θέλουμε να το μορφοποιήσουμε. Σε αυτό το βιντεάκι θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε αποκοπή και επικόλληση ενός τμήματος κειμένου. Επίσης θα δούμε πώς μπορούμε να αλλάξουμε το στυλ ενός τμήματος κειμένου και επίσης πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε διαφορετικό χρώμα φόντου σε ολόκληρη τη σελίδα. Όπως είδατε, τα πράγματα πλέον γίνονται πολύ απλά. Θα δούμε τώρα πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την κορδέλα για να κάνουμε τις συνηθισμένες ενέργειες, ενέργειες δηλαδή τις οποίες έχουμε συνηθίσει να κάνουμε χρησιμοποιώντας τις προηγούμενες εκδόσεις του προγράμματος. Στην ουσία η κορδέλα αποτελείται από τρία στοιχεία. Όλες οι εντολές βρίσκονται στην κορδέλα και αυτές οι εντολές είναι πάρα πολύ εύκολα προσβάσιμες από το χρήστη χρησιμοποιώντας απλά το ποντίκι και πατώντας πάνω σε οποιοδήποτε κουμπάκι θέλει να χρησιμοποιήσει έτσι ώστε να εφαρμόσει την αντίστοιχη εντολή. Την βρίσκεται στην κορδέλα. Όπως είπαμε και πιο πριν, η κορδέλα αποτελείται ουσιαστικά από τρία πράγματα, από τρία στοιχεία. Το πρώτο είναι αυτό που σηματοδοτεί τον αριθμό 1 και είναι οι καρτέλες. Όπως θα δείτε και εσείς, υπάρχουν 7 βασικές καρτέλες στο πρόγραμμα.
Το δεύτερο κομμάτι, το δεύτερο τμήμα της κορδέλας είναι οι λεγόμενες ομάδες. Κάθε καρτέλα περιέχει διάφορες ομάδες σχετικών αντικειμένων, όπως βλέπετε για παράδειγμα η καρτέλα η οποία σηματοδοτείται με τον αριθμό 2, η καρτέλα κεντρική μάλλον, περιέχει την ομάδα που σηματοδοτείται με τον αριθμό 2 και είναι η ομάδα στην οποία περιλαμβάνονται όλες οι εντολές, όλες οι ενέργειες που μπορεί να κάνει ο χρήστης για να μορφοποιήσει τη γραμματοσυρά του κειμένου του. Και τέλος, υπάρχουν οι εντολές, οι οποίες είναι είτε με τη μορφή κουμπιών, είτε με τη μορφή μενού, είτε με τη μορφή πεδίων κειμένου, στο οποίο καταχωρούμε εμείς την εντολή που θέλουμε. Τώρα, σε περίπτωση που σε κάποια ομάδα από εντολές δεν βρίσκουμε κάποια εντολή που είχαμε συνηθίσει να χρησιμοποιούμε χρησιμοποιώντας τις προηγούμενες εκδόσεις, τότε αυτό μπορεί να γίνει πάρα πολύ εύκολα χρησιμοποιώντας ένα βελάκι το οποίο βρίσκεται στο αντίστοιχο πλαίσιο της ομάδας και συγκεκριμένα στο κάτω και δεξί τμήμα, το οποίο ονομάζεται ενεργοποίηση παραθύρου διαλόγου. Πατώντας αυτό το βελάκι, πατώντας αυτό το κουμπάκι δηλαδή, τότε εμφανίζεται στην οθόνη του χρήστη ένα παράθυρο στο οποίο υπάρχουν όλες οι εντολές τις οποίες είχε συνηθίσει να βλέπει και στις προηγούμενες εκδόσεις του προγράμματος. Τώρα, ας δούμε την λειτουργία της εμφάνισης επιπρόσθετων καρτελών. Στο νέο Word, συγκεκριμένες καρτέλες, οι οποίες περιέχουν συγκεκριμένες εντολές, εμφανίζονται μόνο όταν τις χρειαζόμαστε. Για παράδειγμα, όταν εισάγουμε μία εικόνα μέσα στο κείμενο και θέλουμε να την τροποποιήσουμε, να αλλάξουμε τη μορφή της, να κάνουμε οποιαδήποτε ενέργεια πάνω στην εικόνα, τότε πατώντας επάνω στην εικόνα, εμφανίζεται στο δεξί τμήμα της κορδέλας η καρτέλα η οποία περιλαμβάνει τα εργαλεία της εικόνας. Το βλέπετε εδώ πέρα που σηματοδοτείται με το νούμερο 2. Στην καρτέλα αυτή, στο τμήμα αυτό μάλλον, και ακριβώς από κάτω βρίσκονται όλες οι καρτέλες οι οποίες περιλαμβάνουν τα αντίστοιχα εργαλεία. Συγκεκριμένα για τις εικόνες βρίσκεται η καρτέλα η οποία ονομάζεται μορφοποίηση. Μέσα σε αυτήν την καρτέλα υπάρχουν όλες οι εντολές τις οποίες μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να αλλάξουμε κάτι στην εικόνα. Τώρα, ας δούμε λίγο την μίνι γραμμή εργαλείων. Στην ουσία, μιλάμε για εντολές μορφοποίησης τις οποίες είναι τόσο χρήσιμες που θέλουμε να τις έχουμε πάντα διαθέσιμες σε οποιοδήποτε σημείο του κειμένου βρισκόμαστε. Ας πούμε ότι θέλουμε να αλλάξουμε γρήγορα τη μορφή ενός κειμένου, αλλά δεν έχουμε ενεργοποιήσει την καρτέλα κεντρική, στην οποία βρίσκονται τα κουμπιά για εντολές για την τροποποίηση της μορφής του κειμένου, αλλά έχουμε διαλέξει την καρτέλα διαμόρφωσης σελίδας. Τότε, μπορούμε να πατήσουμε για να αλλάξουμε τη μορφή του κειμένου, μπορούμε πολύ εύκολα να πατήσουμε στην καρτέλα κεντρική, να βρούμε το αντίστοιχο κουμπάκι και να το χρησιμοποιήσουμε. Υπάρχει όμως και ένας πολύ πιο εύκολος τρόπος, επιλέγοντας το κείμενο με το ποντίκι και πηγαίνοντας μετά στη συνέχεια επάνω του το ποντίκι, τότε εμφανίζεται μια μίνι γραμμή εργαλείων, η οποία είναι κάπως αγνή, ακριβώς επάνω από το σημείο στο οποίο βρισκόμαστε. Αν πατήσουμε πάνω της, τότε αυτή γίνεται ενεργή και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε οποιασδήποτε από τις εντολές της, από τις πολύ συγκεκριμένες αυτές τις εντολές, για να μορφοποιήσουμε το κείμενο το οποίο έχουμε επιλέξει. Ας δούμε τώρα τη γραμμή εργαλείων γρήγορης πρόσβασης, χρησιμοποιώντας το βίντεο. Η γραμμή εργαλείων γρήγορης πρόσβασης είναι μια μικρή περιοχή η οποία βρίσκεται στο αριστερό τμήμα της κορδέλας. Περιλαμβάνει πράγματα τα οποία θα χρησιμοποιούμε συχνά ως εντολές, όπως είναι για παράδειγμα η εντολή της αποθήκευσης, η εντολή της ανέρεσης, η εντολή της επανάληψης. Μπορούμε να προσθέσουμε ή να αφαιρέσουμε πολύ εύκολα δικές μας εντολές στην περιοχή αυτή, ανάλογα με το τι θέλουμε εμείς. Στο βίντεο το οποίο θα δούμε τώρα, θα δούμε πώς μπορεί να γίνει η προσθήκη και η αφαίρεση μιας τέτοιας εντολής. Ας πούμε για παράδειγμα ότι θέλουμε να προσθέσουμε την εντολή η οποία ανιχνεύει τις αλλαγές που γίνονται στο κείμενο στην καρτέλα, στην περιοχή αυτή. Και στη συνέχεια ας δούμε πώς μπορούμε την εντολή την οποία είχαμε προσθέσει να την αφαιρέσουμε. Απλά πατάμε δεξί κουμπί πάνω στο κουμπάκι της εντολής και πατάμε αφαίρεση από την γραμμή εργαλείων γρήγορης πρόσβασης. Πάρα πολύ απλά. Πώς μπορούμε τώρα για να αποκρύψουμε την κορδέλα προσωρινά. Η κορδέλα, όπως είπαμε, διευκολύνει στην έβρεση των εντολών. Μερικές φορές όμως δεν τη χρειαζόμαστε. Πότε δεν τη χρειαζόμαστε? Όταν θέλουμε, για παράδειγμα, να διασφαλίσουμε μεγαλύτερο χώρο στην οθόνη μας, έτσι ώστε να μπορούμε να βλέπουμε καλύτερα το κείμενό μας. Είναι πανεύκολο να κρύψουμε την κορδέλα προσωρινά.
Το μόνο πράγμα το οποίο μπορούμε να κάνουμε, το οποίο πρέπει να κάνουμε, είναι να κάνουμε διπλό κλικ στην καρτέλα η οποία είναι ενεργή. Κάνοντας διπλό κλικ, τότε η κορδέλα, τα κουμπιά μάλλον της καρτέλας αυτής, τα κουμπιά της κορδέλας εξαφανίζονται, όπως βλέπετε στην οθόνη σας, και για να τα ξαναεμφανίσουμε, εκτελούμε ακριβώς την ίδια λειτουργία. Κάνουμε δηλαδή διπλό κλικ πάνω στην ενεργή καρτέλα. Στην καρτέλα, για παράδειγμα, που εδώ πέρα σηματοδοτείται με τη λέξη Home, η αλλιώς κεντρική καρτέλα. Πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τώρα το πληκτρολόγιο, αν δεν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε το ποντίκι? Στην ουσία, βέβαια, ο πιο εύκολος τρόπος, ειδικά για αρχάριους χρήστες, είναι να χρησιμοποιούν το ποντίκι. Υπάρχουν όμως και κάποιοι οι οποίοι θέλουν, είναι μανιακοί με το πληκτρολόγιο. Όπως θα παρατηρήσετε, υπάρχουν συντομεύσεις για κάθε κουμπί της κορδέλας. Και υπάρχουν συντομεύσεις για κάθε κουμπί το οποίο βρίσκεται μέσα σε οποιαδήποτε καρτέλα. Οι νέες συντομεύσεις έχουν και ένα νέο όνομα. Στα αγγλικά ονομάζονται key tips. Για τη χρήση τους, αρκεί να πατήσουμε το πλήκτρο Alt. Πατώντας το πλήκτρο Alt, τότε εμφανίζονται οι επισημάνσεις οι οποίες βλέπετε τώρα στην οθόνη. Τα κουμπάκια, οι αριθμοί και τα γράμματα δηλαδή. Στη συνέχεια, αν θέλουμε για παράδειγμα να εμφανίσουμε την κεντρική καρτέλα, τότε αρκεί να πατήσουμε το γράμμα Ήτα, το H, το αγγλικό. Στη συνέχεια εμφανίζονται τα αντίστοιχα γράμματα τα οποία αντιστοιχούν σε κάθε εντολή της καρτέλας και μπορούμε να πατήσουμε το αντίστοιχο κουμπάκι έτσι ώστε να ενεργοποιήσουμε την εντολή. Για παράδειγμα, για να κάνουμε έντονα τα γράμματα, μπορούμε να πατήσουμε το κουμπάκι B, το Β, του πληκτρολογίου. Τι γίνεται τώρα με τις παλιές συντομεύσεις του πληκτρολογίου? Οι συντομεύσεις που συγκρούσαμε με το πλήκτρο Control παραμένουν. Για παράδειγμα, η συντόμευση την οποία χρησιμοποιούσαμε για να κάνουμε αντιγραφή κειμένου, η συντόμευση δηλαδή Ctrl και C, εξακολουθεί να χρησιμοποιείται κανονικά. Όπως επίσης χρησιμοποιείται και η συντόμευση για να εφαρμόσουμε στυλ κεφαλίδας 1 σε ένα τμήμα του κειμένου που έχουμε επιλέξει. Η συντόμευση δηλαδή Ctrl, Alt και 1. Τώρα, επίσης μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τις παλιές συντομεύσεις που ξεκινούσαν με το πλήκτρο Alt. Βέβαια, επειδή τα παλιά μενού στα οποία αφορούσαν αυτές οι συντομεύσεις δεν υπάρχουν πια, τότε δεν μας βοηθάει το πρόγραμμα σε περίπτωση που ξεχάσουμε ποιο είναι το δεύτερο συστατικό της συντόμευσης. Η ουσία είναι όμως ότι εφόσον τις θυμόμαστε, μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε όπως ακριβώς και στις προηγούμενες εκδόσεις του προγράμματος. Εδώ τελειώσαμε για το πρώτο μάθημα, για την εισαγωγή δηλαδή στο Microsoft Office Word 2007 και στην ουσία κάναμε και μια γνωριμία με την κορδέλα, η οποία είναι το καινούριο συστατικό του προγράμματος.